παραδεχτώ ότι αυτό που σου πω. Πάμε για πίσω άλμα. Ναι. Ναι. Έτοιμος. Πίσω. Και θες βοηθός. Okay. Έχει τελείως διαφορετική αίσθηση το ανάποδο. Ναι. Πάμε γερά. Γερότατα. Έτοιμοι. Για μένα όχι. Κάμερα. Δεύτερο Πάμε άλμα. για το περίεργο. Πίσω άλμα. Πίσω άλμα και... Πάμε γερά. George, look here. Όλα εντάξει. Τέσσερα, 3, 2, 1, go, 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 go! Πίσω, μπράβο! Μπράβο, Γεια πολύ σου ωραία. Γιώργο, απίστευτος! Wow! Wow! Yeah! Φοβερός! Καλύτερο! Φοβερός! Είναι απίστευτο. Αλλά να σου πω κάτι, Είναι πολύ Μπορεί να έχεις μυαλό. Yay! απίστευτο, Μπράβο τι λαβή τώρα. Τι ωραία. Πολύ καλός ήτανε. Τώρα που εξάντλησες το ρεπερτόριο, τι θα κάνεις μετά, Ναι! Woo! Μπράβο, πολύ καλός! Πραγματικά δεν το περίμενα αυτό το πράγμα. Απίστευτο το άλμα. Όλα εντάξει, όλα. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καταπληκτικό. Αυτό θα το ξανακάνω όπως το Τώρα καταλαβαίνεις γιατί είναι το αγαπημένο μας. Μπράβο. Πώς ήτανε? Άψογο, παιδιά, άψογο.